Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο tutorial για το DaVinci Resolve. Σήμερα θα δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να πετύχουμε το εφέ αυτό που είδαμε και στο Mini 5 Pro, το έχουμε δει και βέβαια και στο Mavic 4 Pro, να περιστρέφεται το gimbal και να μας δίνει, όπως θα δείτε εδώ πέρα, το έχουμε δει μάλλον γιατί το είχαμε κάνει και στο test project που έχουμε ξεκινήσει, να μας δίνει αυτή την κυκλική κίνηση. Το μόνο που έχω να πω σε αυτό το σημείο είναι ότι την ώρα που θα βάζω μέσα το αρχείο βασικά και θα σβήσω αυτά, να ξεκινήσουμε με τα απλά πράγματα, θα σβήσω αυτά και θα φέρω ένα αρχείο το οποίο είναι, όπως βλέπετε, πολύ μικρό, είναι μερικά δευτερόλεπτα, είμαι στο ίδιο σημείο, πάλι D-Log και πηγαίνω ευθεία, δεν κάνω κάποια κίνηση με το gimbal και αυτό θα το κάνουμε να περιστρέφεται. Το μόνο που έχω να σας πω, παιδιά, είναι ότι ναι, μπορούμε να το κάνουμε, ναι, βγαίνει καλό, αλλά η ποιότητα μειώνεται πάρα πολύ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχουμε το βίντεο εδώ, όπως σας είπα, είναι από το ίδιο σημείο εκεί πέρα στη λίμνη που είμαι, είναι D-Log από το Mini 5 Pro και απλά πηγαίνω ευθεία. Βασικά γύριζα προς τα πίσω μετά από το βίντεο που κάναμε και έκανα περιστροφή του gimbal. Έχουμε το βίντεο. Για να κάνουμε το rotation, πολύ απλά θα διαλέξουμε από κάτω, όπως βλέπετε, το βίντεο και θα πάμε δεξιά, εκεί πέρα που λέει βίντεο, από κάτω transform και rotation angle. Σε αυτό το σημείο εδώ μπορούμε να γυρίσουμε, όπως βλέπετε, την εικόνα αριστερά ή δεξιά. Ξεκινάμε με το απλό ότι στο rotation angle γυρνάμε την εικόνα μας. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και στατικά, δηλαδή αν πατήσουμε εδώ πέρα εντωμεταξύ το βελάκι δίπλα στα δεξιά, το κάνει reset, το φέρνει στο 0. Αν τραβήξουμε ένα βίντεο και ο ορίζοντας είναι λίγο στραβός, από εδώ μπορούμε να φτιάξουμε τον ορίζοντα. Για να το κάνουμε λοιπόν αυτό, θα χρησιμοποιήσουμε μια λειτουργία του DaVinci Resolve, η οποία ονομάζεται Keyframes. Και είναι αυτά τα μικρά διαμαντάκια που βλέπετε εδώ πέρα στις ρυθμίσεις από δεξιά. Οπότε βλέπετε εδώ κοκκινίζει ένα διαμαντάκι, αυτό είναι Keyframe. Ορίζουμε πού ξεκινάει και πού τελειώνει μια αλλαγή που κάνουμε στο DaVinci Resolve. Άρα, εάν ξεκινήσω από εδώ στις 0 μοίρες, δηλαδή είναι ίσιο το βίντεο, και του πατήσω το Keyframe εδώ, και εν συνεχεία προχωρήσω μπροστά και του πω ότι μέχρι εδώ θέλω να έχεις γυρίσει 180 μοίρες, παιδιά, το βάλω να γυρίσει, ή όχι, 180 είναι πολύ, βάλω το να πάει κάθετα. Θέλω να έχεις γυρίσει 90 μοίρες μέχρι εκεί και σε αυτό το σημείο του χρόνου θα έχει γυρίσει από την αρχή το βίντεο μέχρι εδώ στις 90 μοίρες. Πηγαίνουμε εδώ και όπως βλέπετε το παίρνω εγώ και το κινώ με το χέρι μου και βλέπετε ότι κάνει αυτή την περιστροφική κίνηση. Πάμε να τη δούμε. Και βλέπετε ότι περιστρέφει την εικόνα χρησιμοποιώντας τη λειτουργία των keyframes. Να ολοκληρωθεί λίγο η κίνηση και βλέπετε ότι στο σημείο του χρόνου που είχα πει σταμάτησε, γιατί του είπα να σταματήσει στις 90 μοίρες. Τώρα το πρόβλημα, παιδιά, ποιο είναι και γιατί ρίχνουμε την ποιότητα για να κάνουμε αυτό τον ελιγμό, αυτή την κίνηση, αυτό το εφέ, όπως θέλετε να το πείτε, στο DaVinci Resolve. Γιατί, όπως βλέπετε, την ώρα που γυρνάει σχηματίζονται μαύρα κενά, λογικό είναι γιατί γυρνάει την ορθογώνια εικόνα, μαύρα κενά κάτω αριστερά και πάνω δεξιά, και αυτά τα κενά, και όπως βλέπετε καταλήγει βέβαια να έχει δύο μεγάλα κενά δεξιά και αριστερά. Αυτά τα κενά, παιδιά, πρέπει να καλυφθούν. Και για να καλυφθούν αυτά τα κενά, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε zoom για να διατηρήσουμε τον λόγο 16 προς 9. Αν είναι 9 προς 16, όπως είπαμε στην αρχή, στο οποίο δεν αλλάζει κάτι, απλά αλλάζει μόνο το resolution, μάλλον ο λόγος του resolution στο project μας, δηλαδή αντί για 16 προς 9 που είναι τώρα θα το έχουμε θέσει σε 9 προς 16, θα το δείξουμε και αυτό σε επόμενο βίντεο πώς κάνουμε από 16 προς 9 σε 9 προς 16 για να μπορούμε να ανεβάζουμε story κτλ. Οπότε εδώ που είμαστε 16 προς 9 πρέπει να μειώσουμε αυτά, να εξαφανίσουμε μάλλον αυτά τα μαύρα εδώ πέρα. Για να το κάνουμε αυτό πρέπει να κάνουμε zoom. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Για να κάνουμε zoom πηγαίνουμε δεξιά εδώ πέρα πάλι που είναι στο βίντεο. Ξαναλέω ότι αν δεν εμφανίζεται αυτή η καρτέλα πρέπει να πατήσετε το inspector για να εμφανιστεί και πηγαίνουμε στο zoom και απλά ζουμάρουμε, παιδιά, μέχρι να εξαφανιστούν τα μαύρα. Εν συνεχεία πηγαίνουμε και κάνουμε και δοκιμαστικά και όπως βλέπετε ξαναεμφανίζονται εδώ, οπότε πρέπει να κάνουμε κι άλλο zoom για να φύγουν, να εξαφανιστούν, να τα κρύψουμε ουσιαστικά, τα κρύβουμε και κάνουμε ένα τεστ να δούμε αν εμφανίζονται ή δεν εμφανίζονται και βλέπω ότι δεν εμφανίζονται και βλέπετε λοιπόν ότι είμαι στο 2% zoom. Αυτή τη στιγμή αν πατήσω βλέπετε ότι κάνει το rotation, προχωράει μπροστά τον drone από την κίνηση που έκανα
έτσι κι αλλιώς όταν πέταγα και κάνουμε το rotation στο editing, εδώ πέρα στο DaVinci Resolve, και δεν έχει και μαύρα κενά. Όμως έχουμε μειώσει, παιδιά, την ποιότητα, γιατί από 4K έχουμε πάει επί 2, που το σημαίνει ότι το έχουμε κάνει 2K. Δεν είναι χάλια, δεν είναι του πεταματού, αλλά έχουμε μειώσει την ποιότητα. Και αυτό πρέπει να το επισημάνουμε. Όπως βλέπετε, η αρχική εικόνα είναι αυτή, και αν κάνω reset το zoom, πατώντας αυτό το κυκλικό βελάκι εδώ, θα δείτε πόσο διαφορετικό είναι το κάδρο. Το βλέπετε πόσο πιο πίσω είναι το κάδρο. Δείτε πόσο φάγαμε εντός εισαγωγικών για να μπορέσουμε να καλύψουμε αυτά τα κενά, τα μαύρα κενά, για να μην φαίνονται στο τελικό μας βίντεο, σε περίπτωση που χρησιμοποιούμε 16:9. Τώρα, αν είμαστε 9:16, επειδή θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το κεντρικό κομμάτι της οθόνης, τότε τη γλιτώνουμε με λιγότερη απώλεια ποιότητας εικόνας. Πάμε να το δούμε μια τελευταία φορά. Αυτό είναι το Rotate, λοιπόν, που το Mini 5 Pro το κάνει εν ώρα πτήσης με τη λειτουργία του Infinity Gimbal, και εμείς εδώ το κάναμε σε ένα βίντεο το οποίο δεν είχε rotation, οπότε μπορούμε αυτό να το χρησιμοποιήσουμε σε drone που δεν έχουν gimbal που γυρνάει, φυσικά πάντα με το γνώμονα ότι χάνουμε ποιότητα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!